Τι έχουν καταφέρει στη Νέα Δημοκρατία? Δεν παρουσίασαν τις προτάσεις τους για συνταγματική αναθεώρηση. Έγραψαν το πιο ανήθικο κείμενο προσπάθειας πολιτικού gaslighting στην ιστορία της χώρας. Πάνε να μας βγάλουν όλους τρελούς. Και για να μην λέω ανακρίβειες, γιατί βλέπω με κοιτάτε κύριε Μαρκόπουλε, συμβουλεύτηκα ορισμούς. Το gaslighting είναι μια μορφή επίμονης ψυχολογικής χειραγώγησης και συναισθηματικής κακοποίησης, όπου ο δράστης κάνει κάποιον να αμφισβητεί τη δική του μνήμη, αντίληψη ή λογική και περιγράφει και τις μεθόδους. Ακούστε, ένα. Ο κακοποιητής αρνείται ότι συνέβησαν γεγονότα ή ότι είπε ή έκανε κάτι παρά τις αποδείξεις. Βλέπε από και πέ. 2. Απορρίπτει βάσιμες ανησυχίες ως πολύ ευαίσθητες, δραματικές ή υπερβολικές αντιδράσεις. Βλέπε τέμπη. Αρνείται να ακούσει αμφισβητώντας τις σκέψεις του θύματος ή αλλάζοντας θέμα. Βλέπε υποκλοπές. 4. Αρνείται να συμμετάσχει σε συζήτηση ή προσποιείται ότι δεν καταλαβαίνει το θύμα. Βλέπει εξεταστικές. Και 5. Προβάλλει τη δική του τοξική συμπεριφορά στο θύμα, ισχυριζόμενος ότι το θύμα είναι αυτό που ψεύδεται ή τρελαίνεται. Βλέπε αυτό που κάνουν τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας στα κανάλια. Οι προτάσεις τους για το Σύνταγμα είναι η μεγαλύτερη προσπάθεια επικοινωνικής εξαπάτησης του Έλληνα πολίτη και τελικά κακοποίηση της δημοκρατίας. Διότι προτείνει στα λόγια το ακριβώς αντίθετο από αυτό που κάνει στις πράξεις.